Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας μάθω πώς να αλλάζετε το φόντο σας εύκολα και απλά. Λοιπόν, το πρώτο που έχετε να κάνετε είναι να πάτε στο Google. Πηγαίνετε στο σπίτι και γράφετε ό,τι θέλετε. Γράφετε, εγώ τώρα θα γράψω dogs, γιατί μου αρέσουν τα σκυλάκια. Dogs. Πηγαίνετε στις εικόνες και βρείτε ένα που σας αρέσει. Δεν είναι αναγκαστικό να βάλετε dogs, αλλά βάλετε ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εγώ θα διαλέξω αυτό που είναι γλυκούλη. Πατάω αυτό και πατάμε λήψη εικόνας. Περιμένουμε να κάνει λήψη και τώρα που έκανε λήψη φεύγουμε. Πατάμε αυτό και το πατάμε για πολλή ώρα. Πηγαίνουμε στο φόντο και πατάμε συλλογή. Πατάμε αυτό και πατάμε OK. Πατάμε όποιο θέλουμε, δηλαδή την αρχική ή την κλείδωμα οθόνης, και μπορούμε να διαλέξουμε και τα δύο. Διαλέγω και τα δύο εγώ. Μετά μας κάνει αυτό και μπορούμε να τα βάλουμε. Μετά πατάμε ορισμός σε οθόνη κλειδώματος και αρχική. Το πατάμε και άλλαξε το φόντο μας. Άμα θέλετε μπορείτε να το δοκιμάσετε. Είναι πολύ αποτελεσματικό και δουλεύει 100%. Φροντίστε να είναι Samsung αυτό που έχετε, γιατί με άλλα κινητά ή tablets δεν ξέρω. Γεια σας, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα και κάντε ένα like και subscribe για να είμαστε χαρούμενοι. Ciao, bye.